συνεχίσει τα επόμενα χρόνια από την εταιρεία. Δηλαδή όλα τα παιδιά που θα περάσουν στα επόμενα χρόνια του χρόνου, του δεύτερου χρόνου, στα πανεπιστημιακά, σε ιδρύματα, σε όλα αυτές, οι υπόδομες θα είναι εδώ και θα είμαστε παρόν να ξαναβραβεύσουμε πάλι τα παιδιά αυτά που θα αριστεύσουν και θα προχωρήσουν παρακάτω. Το ίδιο και στο γυμνάσιο του Ζάρου. Το ίδιο. Όλα τα παιδιά που θα αριστεύσουν, οι υπόδομες θα είναι εδώ και θα τα βραβεύουν. Τουλάχιστον όσο η εταιρεία πάει καλά και πάει καλά, δόξα τω Θεώ, θα είμαστε παρόν. Βρέσει το καιρό. Ναι, έχουμε και νερό, βρέσει. Όλα είναι υπέρ μας. Λοιπόν, εγώ ήθελα να πω στα παιδιά ότι να μην εγκαταλείψουν ποτέ τον τόπο τους. Ναι, αλλά σηκωθείτε πάνω. Να Βασικό αυτό που λέτε. Εδώ θα το δούμε σαν παρέα. Δεν έχουμε ούτε πρωτόκολλα ούτε τίποτα. Όποιος θέλει να μιλήσει μπορεί να πάρει το λόγο. Πάτερ Μιχαήλ, αυτό είναι σημαντικό. Γιατί που Πάμε, σε παρακαλώ. Και ξεχνά τον τόπο τους. Έχουμε χωριό στην Κρήτη που κατά η αγάπη που είχαν οι χωριανοί αυτοί, ξέρετε το χωριό, το κάνανε Κρήτη αυτό το χωριό. Όπως ξένος έρθει στην Κρήτη και δεν πάει σε αυτό το χωριό, ήθελα να έρθει στην Κρήτη. Και δεν έχουν τίποτα προσόντα από εμάς. Εμείς εγκαταλείψαμε τον τόπο μας, φύγαμε. Λοιπόν, στα παιδιά αυτά συστήνω να μην ξεχάσουν ποτέ τον τόπο τους. Έχουν να προοδεύσουν που να κάνουν διαφήμιση στο χωριό. Λένε αυτό το παιδί από το Ζαρό. Και να τρώω στον τόπο μας πάνω. Και να βγουν ψηλά και να μπορούν να βοηθούν και τον τόπο αυτό. Θέλω να πιστεύω ότι όλοι είμαστε περήφανοι που είμαστε εδώ. Βεβαίως. Και όταν είμαστε στο Ζαρό και όταν είμαστε εκτός Ζαρό. Πρέπει να το αγαπάμε. Και το διαφημίζουμε και όλα. Έτσι κι αλλιώς εδώ βλέπω τον μαΐς που έχουν περάσει και προσφέρονται να ξαναγυρίσουν στο Ζάρο. Γιατί είναι κοπελιά σχεδόν όλες παιδαγωγικά και τα δύο παλικάρια είναι ο ένας πληροφορική και ο άλλος είναι στατιστική και ασφαλιστική. Άρα λοιπόν προσφέρονται για να ξαναγυρίσουν πίσω και γιατί όχι να επανδρώσετε και σαν στελέχη αύριο μεθαύριο και την εταιρεία και όχι γιατί να είσαστε και υποψήφοι και να μην εκλεγείτε να μπορείτε να εκπροσωπήσετε και τη δημοτική τοπική κοινότητα. Να προσφέρουν, ναι. Αυτό θα είναι αρχή έργων και για εσάς και για την οικογένειά σας, να ξέρετε. Για τον τόπο. Και για τον τόπο, ναι. Δεν έχει κανείς άλλος να πάρει το λόγο.